Καλημέρα από την Τεντοπούλα. Αγαπούλα μου, παιδάκια μου, σας αγαπώ πολύ. Ο καιρός είναι λάδι. Ο μπαμπάς ήρθε εδώ πέρα για ψάρεμα από τις 6.30 ώρα το πρωί. Έπιασε ένα πολύ μικρό τορναδάκι και το έκανε δόλωμα. Το έβαλε ζωντανό να ψαρέψει και ήρθε η ώρα με μεγάλη αγάπη να σας αφιερώσω την ψαριά μου. Ασήκωτο. Σιάρα μου. Ασήκωτο. Αφιερωμένο μωρό μου. Σ' αγαπώ πολύ. Χριστουγεννιάτικα θα πας για ψάρεμα μωρέ. Πάνε Χριστούγεννα για ψάρεμα. Καλά Χριστούγεννα. Σ' αγαπώ.